Παρουσίασε την ομάδα σου. Ονομαζόμαστε Τρελοί Επιστήμονες 2. Τι έχετε κατασκευάσει εδώ? Έχουμε κατασκευάσει ένα ηλεκτρικό κουδούνι βασισμένο στον ηλεκτρομαγνήτη. Σταματίνα, τα μέρη του κουδουνιού μπορείς να μας τα δείξει ένα-ένα? Ναι, εδώ πέρα είναι διακόπτης, εδώ πέρα η παραφορτιζόμενη μπαταρία, εδώ πέρα είναι η επαφή και το κουδούνι, η ακίδα και το ποινίο. Πολύ ωραία. Ποια ήταν η δυσκολία στην κατασκευή του κουδουνιού? Η δυσκολία ήταν ότι δεν βρίσκαμε κουδούνι στο σωστό ύψος, οπότε δεν χτυπούσε και έτσι βάλαμε αυτό εδώ το μέτρο. Μάλιστα. Ο ήχος σας ικανοποιεί? Όχι, δεν είναι. Ωραία, άρα θα ψάξετε στην πορεία να βρείτε ένα κουδούνι στο ύψος που πραγματικά το χρειάζεστε. Πολύ ωραία. Και η πρωτοτυπία στην κατασκευή? Ότι η ακίδα είναι στο πάνω μέρος, ενώ συνήθως είναι πλάγια. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε πώς λειτουργεί. Κλείστε το κύκλωμα.